Γεια σας. Εδώ σήμερα θα κάνω μια φάρσα, να το πω τώρα. Τέλος πάντων, μια φάρσα και ναι. Λίγο. Ωραία. Το είχα κάνει πριν μια φάρσα, αλλά και είχα κάνει και βίντεο πριν, αλλά το διέγραψα κατά λάθος και του λέω ναι, εσύ με είπες hacker και λέω σε ρωτάω γιατί πότε δεν σε είπε hacker, του λέω εγώ. Αν δεις αυτό το βίντεο, μισό λεπτό και λίγο. Ναι. Άλεξ, άμα δεις αυτό το βίντεο, μην παρεξηγηθείς, απλώς σου κάνω φάρσα. Μισό λεπτό λίγο να το πω. Τώρα πιστεύω λίγο να τα πήρε λίγο κατά πάνω του. Αυτή ήταν η φάρσα. Κάτσε να το ρωτήσω λίγο αν είναι τελειπέρας. Λοιπόν, ναι, αυτή ήταν το φάρσα. Και εντάξει, τελικά δεν θέλει, αυτή ήταν η φαρσούλα. Ναι, μου κάνετε ένα like, subscribe και ένα like από κάτω, μην ξεχάσετε να γράψετε τα σχόλιά σας, πώς σας φάνηκε και τι προτάσεις μπορούμε να κάνουμε και αν σας αρέσει τα βίντεο. Θέλω να πω πως μερικά παιδιά, τώρα σωστά άλλο θα το ξανακάνω πάλι βίντεο, μερικά παιδιά όπως, κάτσε να βάλω μέσα πρώτα. Ναι, η Νικόλ Τρέλα, ας πούμε, της μιλάω και δεν μου απαντάει. Τώρα δεν ξέρω αν θα μου απαντήσει. Της λέω γεια, τι κάνεις και δεν μου απαντάει. Αυτό σημαίνει σε πολλά παιδιά, όπως και σε πάρα. Τώρα θα τα πούμε άλλη μια άλλη φορά και πιστεύω να σας άρεσε το βίντεο και να κάνετε τα like. Γεια!